καλά. Μόνο vlog. Προς τώρα. Έχει αλλάξει διακόσμηση του άκυρο. Εκεί τα καμάρια μας. Batmobiles. iPhone 7. Εδώ αναγεννημένα από τις φλόγες του. Να το. Που το iPhone 7 στο παραδίδω. Το παραδίδες. Ναι. Για πάντα. Όχι για πάντα, για τα vlog είναι μαλάκα. Μόνο για vlog. Ναι, μόνο για vlog θα το έχουμε αυτό. Κάτσε να βγάλω και τους κωδικούς και αυτά. Δηλαδή τι θα το δώσει για να το έχω σπίτι. Ναι, να κάνουμε vlog και τέτοια. Θα βγάλω κωδικούς και τέτοια και επανερχόμαστε. Και αυτή εδώ είναι η κάμερα του iPhone 7. Γι' αυτό δεν τραβάμε με iPhone 7. Γι' αυτόν τον λόγο. Ναι. Τώρα μην βλέπετε στρίβω. Στρίβει. Πού να δεις πως φαίνεσαι μαλάκα. Ωραία. Ναι. Δες εμένα πως φαίνομαι λίγο. Κάτσε. Φαίνομαι. Βλέπεις πως φαίνομαι. Ναι, είναι γάμισσα. Και δεν θα τραβάμε πολύ έτσι, αλλά θα τραβάμε έτσι με το iPhone 7. Το μαλλί χάλια. Σλετ. Λες το δικό στο μαλλί, δες το δικό πως είναι. Το δικό σου καλύτερα είναι μαλάκα. Το δικό μου είναι καλύτερα, ρε, άμα δεν το κάνω έτσι πίσω. Άμα δεν το κάνω έτσι πίσω, δεν είναι μια χαρά. Πάμε μια χαρά είναι, μην άσχετε. Και τα vlog ξαναξεκινάνε. Εχθές έγινε διακοπή ρεύματος. Τους έκλεισε το φως. Όχι ρε μαλάκα. Καμία σχέση με αυτό. Μαλάκα, άστα. Εμένα μ' άρεσε πάντως. Σ' αρέσει. Σ' αρέσει. Δεν θα τα αφήσουμε εδώ και πάμε κάτσουμε εκεί πίσω. Γεια. Πρέπει να τραβήξουμε και το iPhone 13 Pro. Να δούμε πως φαίνεται. Δεν με κάνεις το μαλάκα. Εντάξει, συγγνώμη. Έχει 0,5. No. Οτσι. Πουλου. Κάμερα του στάρουμε τώρα πρώτη φορά σε βίντεο. Φαίνεται πολύ γαμάτι. Πες κάτι ρε μάλακα. Τι να πω. Μεγιά, καλωρίκο, καλό μήνα. Καλομήνα, μπήκε. Καλομήνα! Αυτά είναι γράσα, δεν ξέρω τι σκατά είναι. Δεν ξέρω τι έχει γίνει εδώ. Ω, μπιέτ. Αφού μας καλωρίσει και... Πάει Παναγέρμα. Ναι. Μαλάκα, πολύ καλό μήνα έχουμε. Καλημέρα. Καλημέρα στα παιδιά. Καλημέρα γειτόνισσα. Θα την πατήσω τις μαλακίες εδώ πέρα, είναι του ψηφολταρία. Σου λέει, άμα πεθάνω δεν... άμα δεν ξέρει πως πάνε τα πράγματα, τράβα και πες του. Γειτόνισσα. Γειτούνα και κουλουμέρια. Σκρόφα. Αυτό είναι το καλό μήνα, Πολύ καλό μήνα, μαλάκα. Ωραία, μαλάκα, άνοιξα τα... Πώς το λέγεται. Άνοιξα στη Θεσσαλονίκη το... Μετρό. Μπήκε ο Κυριάκος Μητσοτάκης μέσα. Μπήκε ο Κούλης. Μπήκε ο Κούλης. Βροχή. Σκεφτείτε το αυτό. Γκαντέμις. Γκαντέμις, θα μας γαμίσει, μαλάκα. Κάτσε μην έχει τίποτα εδώ μέσα. Ο Κούλης. Θα φάει τέτοια ντομάτα, μαλάκα. Ξέρω. Ξέρω τι είχε έρθει. Και εγώ ήμουν ακριβώς από πίσω. Δεν ξέρω αν άκουγες Κούλη γαμιέσαι. Ήσουν όμως. Εγώ όταν ήμουν στο Πασά. Και τον είδα να περνάει. Κούλη γαμιέσαι. Το μαλάκα. Και έριψα. Ποιος είπε αυτό. Του δώσουμε το χέρι. Του δώσουμε το χέρι. Κούλη γαμιέσαι. Το έλεγα φωναχτά. Και άλλοι τώρα πάνω. Και ανέβω μια πάσα του ΣΥΑ και έλεγα ποιος είπε αυτό. Ναι. Θα του δώσουμε το χέρι. Του δώσουμε το χέρι. Αφού από τότε τα κατέβησα παράδειγμα. Κούλη γαμιέσαι. Γαμιέσαι κούλη. Κούλη πηδιχτούλη. Αντε γαμίσα λέκο. Αυτά που λες. Πάει τραβάς βίντεο. Βέβαια και τραβάω βίντεο. Αυτά που λέτε. Τώρα άμα ανοίξει ο καιρός, κάνουμε και από και έτσι. Θα ανοίξεις και τα πόδια σου. Αρφιλάκι από Τέμου. Κάτσε ρε μάνα, μη σπάς κανένα κινητό. Τέμου. Γνήσια Τέμου. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Γνήσια Τέμου. Μάλιστα. Και όποτε μία και όποτε μία. Γνήσια Τέμου. Με το προβαρέλο έτσι. Έτσι ακριβώς. Γαμώ το Snapchat, ποια πουτάνα με στέλνει μήνυμα γαμώ, τη μάνα της γαμώ.
Παναγιώτη, θα σε γαμίσω, ρε μάλακα. Βρε μαλάκα, τι μου έπεισε. Μη! Δεν είναι και ο φαντάρος μας εδώ. Φανταράκης ο Μίτσος. Τον πάρουμε τα πλήρη. Μα δες τώρα τι θα κάνω. Έτσι τώρα τον πάρουμε. Πάρ' τον. Παίρνουμε το Μιτσάρο. Έλα ρε, πού είσαι? Πού είσαι? Τι όχι ρε μαλάκα. Πού είσαι ρε? Α, καλά. Νόμιζα ότι ήσαν αντέα ρε, να έρθω στο σπίτι Γιάννη. Για ρώτε με το Γιάννη ρε το μαλάκα, τα έχει έτοιμα μάτια να ξέρω. Δεν ξέρω. Δεν ξέρει λέει. Καλά, μιλάμε. Μιλάμε ρε, εσύ έγινε. Άντε, καλή δύναμη. Ξύς τα αρχίδια σου με καλμά. Καλά. Το ξύφνεις. Εδώ πέρα τούτη Μιτσουλέγκο με είχε πρίξει τα αρχίδια στις ειδοποιήσεις. Δεν μπορούσαμε μαλάκα, δεν μπορούσα να τραβήξω βίντεο. Ανά δευτερόλεπτο σας λέω τώρα, με ερχόταν ειδοποίηση από αυτήν ρε μαλάκα. Καθίστε τώρα δείτε όλες οι ειδοποιήσεις, περιμένετε. Μετά από ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα ξαναήρθαμε. Και μετά φανταστείο θα ξαναγυρίσω. Έπεισε ένας από το αεροπλάνο. Έπεισε από το αεροπλάνο. Κάτι ξαναδούμε. Το μαλάκα. Έπεισε από το αεροπλάνο. Και αυτό δεν έπεισε και φάει καημένος. Έπρεπε να δούμε. Καλά πάθει ο Πάστο. Καλά να πάθει το μονόμενο. Μαλάκα, τώρα ήρθαμε εδώ πέρα στην Βρε άμα μου καούν οι πατάτες, Παναγιά μου θα πεθάνω. Μη χαλαράς το καναμούνι. Γαμημένε. Το τσιφτήρι μου. Μαλάκα, έχω κάτι φωναράκια από τη Θεσσαλονίκη που... Και με λένε, εσείς πάνω στο χωριό τους, πάνε την έχεις. Λέμε π.χ. το κλαδί, πώς το λένε αυτοί. Κλαδού. Κλαδού, αυτό το λένε εμείς. Το λαβαντέο το λέμε τσιφτήρ. Τσιφτήρ. Τι άλλο. Σπάμε τις λέξεις παπούτσι. Αυτό θα σε έλεγα τώρα, αυτό θα έλεγα τώρα. Αυτό θα έλεγα τώρα. Τα αρχή του λένε αυτοί οι παπάροι που στο λέμε εμείς. Αρχίδα. Αρχίδα. Κυριαρχίδα. Κυριαρχίδα. Καρμαλάκα. Το δάσκαλο μου σου λέει μπαλάκα, γύρνα! Γύρνα. Θα βάλω ένα βίντεο με ένα πατατά που λέει γύρνα. Θα βάλω ένα βίντεο με ένα πατατά που λέω γύρνα. Πατατάς! Γύρνα, γύρνα! Τον καριόλι. Άμα είχα βίντεο, πώς έλεγα το δάσκαλο, μαλάκα έτσι έλεγα. Ρε μαλάκα, τη βλοπόντικα γύρνα! Τη βλοπόντικα. Έτσι, επειδή φοράει γελιά ρε μαλάκα. Ναι. Κι άλλος να μην και τη φωνή όπως έκανε. Ρε μαλάκα, γύρνα ρε, με το σπίτι σου! Και γύρνες και ορίστε. Κατουρίστε πες τον. Το στόμα σας. Χιστείτε. Για να δούμε το σιρτάρι μου. Άστο. Ανά. Πάμε να κάνουμε Δεν θα ριζουτάρει ψηλά τέλος πάντων Γιάννης. Πάμε να κάνουμε μαγειρικές επιδείξεις. Θα κάνω κρέπες. Έχω έτοιμο μείγμα. Το μόνο που λείπει είναι βούτυρο και σαλάμι και χασέρι που έχω. Πάμε. Πάμε. Ξεκινάμε τις μαγειρικές επιδείξεις. Σώμασα Κολομπιάνα, made in Albania. Μαγειρικές επιδείξεις, μαλάκα την πήρες προσβεσική τηλέφωνο. Αστεία. Μείγμα. Θα κάνουμε μαγειρικές επιδείξεις, να μην σε επιδείξω. Δεν μη σου επιδείξω εγώ, μπορώ να επιδείξω εγώ εσύ. Λοιπόν, βγάζουμε βούτυρο. Το κάτω είναι σαν μαδάκια. Το από κάτω δεν έχει καν βούτυρο. Το φαγε ο μαλάκας. Αμάν. Ποιο μωρέ μαλάκα.
Αμάς σαλμονέλα. Όχι, θα πάω στα μπρέλα. Κάτσε. Αμάι. Θέλουμε και φρούτα. Δεν δουλεύει. Τζίντερ. Ξέρεις ότι θέλουμε. Ξέρεις ότι θέλουμε. Και το φως εδώ πέρα, να δείτε. Είναι μοντέρνο φως. Στα έτσι δεν δουλεύει. Πώς έτσι. Εμένα να το βάσω, όχι μάλακα. Για γάμο, πεντάξουμε τη γάνη. Το βάζουμε απ' στο μάτι. Τι μαλακίες. Μισό. Γαμώ το μουνί της μάνας σου, κλείσε. Εδώ βλέπουμε τη γάνη. Αναμένω μάτι, όχι Παναγία μου, τηλέφωνο πυροσβεστή και τώρα. Πυροσβεστή. Κάτσε να μαλακά, πρέπει πρώτα να πάει. Ρε μαλάκα. Κουφάθηκα. Χειρότερο από πιστολίδι, μαλάκα ακούγεται αυτό. Ωραία, θα λιώσει εδώ πέρα το βούτυρο και θα σας ξανανοίγουμε. Δείτε εδώ το χειρό. Έγινε μαλάκα σε διάρκεια. Ξέρεις το βράδυ τον εκατόνουμε λίγο έτσι να πάρει. Ναι, γιατί κούρσαν όλο το βούτυρο πάνω. Έχει βούτυρο μάμα, έχει βούτυρο. Έχει βούτυρο μαλάκα. Εκατόνουμε. Τέλος πάντων εδώ Μαγειρεύω την κουζίνα θα το γίνει. το βουτυράκι μας. Πες μας ότι είσαι χοντρός χωρίς Πάρ' το πάνω! Πες μας ότι είσαι χοντρός χωρίς να μας Μάμα, πεις. ναι. Βάζω ένα σωρό κασέρι. Βούτυρο. Θα της φάει μαλάκα, εδώ και εδώ θα το. Μπορεί για ώρες εδώ. Μας έπιασε λίγο αυτός μπροστά, εντάξει. Τα λέμε. Μην τραβάς ποστή. Ξανακάτω. Όχι. Ξανακάτω. Όχι. Ξανακάτω. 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 Κόλλησε το κασάρι. Αυτό ήθελα. Το βούτυρο μας σχεδόν έβγαινε. Ale μη! Ναι ρε μαλάκα, θα το κάνεις και έτσι. Περίμενε. Πρώτα απ' όλα βρεις ένα σωρό βούτυρο. Λιγότερο πριν το βάζει. Όχι. Μαγειρικές επιδείξεις του Γιάννη Βαλιάνου. Καλή συνέχεια, γιατί θα τραβήξουμε και λεπτό. Μάλι φρέσ. Εκεί είναι. Ήδη έχουμε copyright. Μητάτο! Νύχτα ξελογιάστρα. Νύχτα όμορφη Όμορφη και γλάστρα. και η κολοτρεπία. Πεστε την αγάπη μου, Να πάει να γάμηθει. μόνο τον κόσμο να πάει. Να ξεκόλωθεί. Ένα Παναγιώτη τραβά. Στα αρχίδια Εδώ μου. πέρα το καζάνι. Καζάει, καζάει. Ακούτε, χουριάτικα. Καζάνι. Ρίχνει ο Γιάννης στο μείγμα το να κατεύσει άμα τι είναι. Κάνουμε και έτσι, κάνει και τις κυκλικές. Μπαμ, μπαμ, μόνο μια κρέπα θα τραβήξει. Σιγά μην τραβήξω. Σιγά μην τραβήξω όλο το μείγμα. Όχι, εντάξει, μια κρεπούλα. Μια κρεπούλα θα κάνεις. Απλά όχι αυτήν, γιατί μαζεύει λάπια. Δεν πειράζει. Βούτυρα στα. Κούντρος κατά και μαλακία. Να πάρω σπάτουλα. Σπατούλιτς. Τάκ! Στο διάλογο μαλακία. Τάκ, τόκ, το κινητό σας πας. Τι έκανα ρε μαλάκα, σαν μελέτα βγήκε αυτό. Δεν πειράζει, μαλάκα. Ο μελέτα μαγειρική δεν την κάνει. Τέλος πάντων. Άσο, μην το δείχνεις τώρα, περίμενε. Ακατάλληλο. Γιατί κατάλληλο. Δυτικάκι. Αυτό δεν δείχνω κι εγώ. Ξέρει να μαγειρεύει. Γιατί, ξέρει να μαγειρεύει. Πρώτη μαζεύει όλα τα λάδια και αυτού κάκι. Και να μου κάτι γιατί θα κάνει κι άλλο. Σε βγάζω ρε, περίμενε. Α, σε βγάλω τώρα. Γεια. Sky.gr. Μαλάκα μυρίζει καμένο. Μην μείνεις καμένο Παναγιώτη. Σε κόλλα. Το 112 τηλέφωνο. Από εδώ κι άλλο. Έκλεισε λίγο το μαγαζί και τη φάω.
Θα φας εσύ μισή. Όχι. Λοιπόν, εδώ δοκιμασία Γιάννη Βαλιάνου. Κραπούλα, δείτε, μαχαιροπύρουνο! Είσαι φλόρος. Ρε μαλάκα. Κρέπα, κοτόπουλο και γυναίκα θέλουν χέρι. Ωραία, βάλε εσύ. Βάζω. Πρέπει το κασέ γιατί τη ζημί δεν την μπορεί. Πώς στα 10. Πώς στα 10. Μαλάκα Παναγιώ. 9,8 στα 10. Αλήθεια σε λέω. Φάει να δείτε μου. Όχι ρε, δεν τρώω. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, για 1η Δεκεμβρίου. Το μπουφάν μας. Γιαννάκη, τα λέμε, Άντε, πάω το κινητό. Καλή συνέχεια. Πώς τον είπες? Το μπούστι! Μαλάκα. Πώς θα το πεις λέει? Ουρακουτάγκο. Ουρακουτάγκο. Γιατί ρε μαλάκα, τι σε έκανε? Με έφτιαξε, τι με έκανε. Με έφτιαξε. Η καλή μέρα από το πρωί φαίνεται. Βρέχει παντού. Παντού. Τα έχει γαμίσει όλα στη Μακεδονία. Όλα. Κλειστά τα σχολεία σήμερα Δευτέρα 2 του μήνα, 2 Δεκεμβρίου. Κλειστά τα σχολεία για λόγους κακοκαιρίες. Για λόγους κακοκαιρίας. Τα έχουν γαμίσει όλα μαλάκα. Όλα. Το πλατάνι στο χωριό μας που στέρεψε τώρα ξανά τέτοιο. Ξαναγέμισε. Μπορεί να έφταιγε ότι δεν έβρεχε για τόσο καιρό και στέρεψε. Δεν ξέρω. Δεν έχω ιδέα. Πάντως τα vlog άρχισαν πάλι κανονικά. Οπότε μείνετε συντονισμένοι μάγκες. Τι σήμερα είσαι? Χόρτο λέει. Εγώ. Πούρο. Εμένα όχι δυστυχώς. Μίτσο τι λέει? Όλα κομπλέ, πιστεύω. Τα βολεύει με τις οθόνες. Τα αρχίδια ρηγανάτε και κόψει και τα μάτια, σου είπα και μια. Έτσι και κολομέρια, δεν είναι τη ζεριά. Τι μαλάκας. Αυτό είναι ρούτερ. Πουτάνα, Εύα. Αυτό είναι ρούτερ. Ναι. Νομίζω λείπουν 2 κεραίες. Όλες είναι. Έπρεπε να έχει 2-3 ακόμα ρε μαλάκα. Αυτές είναι λίγες. Σαμίγα. Σαμίγα. Σαν κατσαρίδα μαλάκα όμως. Σαν εσένα. Σαν εμένα λελεμάικο. Κατσαρίδα είσαι. Κατσαρίδα. Κατσαρίδα, γιο. Πω κάρυπο. Τι κάνει το μαλάκι. Προσπαθεί να βάλει ένα USB. Κάρι. Το μπήξε, όλε. Όλο. Μίτσο. Γάμο την τρένα, πες το. Όλο, πες το. Κάτσε να του φάω τσιγάρο. Πες το. Τι κάνεις? Στην πετάω και την βγαίνεις και όμως πες κάνεις. Με έπεσε. Έχασες. Γάμο το. Γιορτάζει κιόλας αυτές τις μέρες, πουτάνα. Θεέ μου κι ας ήξερα ποια μέρα θα πεθάνω, ξέρεις ποια. Η χείριστη εχθρός μου. Η πουτάνα έχει και φαγητό δικό της. Έχει και φαγητό δικό της. Έχει φαγητό με το όνομα. Αι. Τελικά παράλληλα ότι είσαι σουρωμένο μαλάκα. Τελικά έχω δίκιο ότι είναι σουρωμένος. Σουρωμένος. Όχι πάντα. Από πού είσαι συμπάθεια. Καινούργια kicks. Παπαπάου. Καινούργια τι αρχίδια. Kicks παπάου. Vans παπαπάου. Αμπίντας. Απίντας. Και ακουστικά. Το λαϊβάκι θα γίνει, Να κανονίσεις. Το κοινό εδώ περιμένει.
Έτσι ανοίγεις για μένα. Αυτά είναι. Τρία λεπτά τώρα. Α, χτύπησα. Muchas gracias. Muchas gracias. Mi amor. Μαμόρ. Mi amor. Λειτουργάει. Λειτουργάει. Σίγουρα. Ναι. Μπήκε. Ω, τάγκια. Τάγκια. Μέσα στη δεύτερη θα είμαι εγώ. Ναι. Yes. Κόλλο φαρδί. Λέει ότι είσαι εκτός σύνδεσης, το πιστεύεις. Εγώ δεν θα το πιστεύω. Πέρα να το πιστέψε. Τι θες μωρή πουτάνα. Η γάτα. Φεύγει, μας αποχαιρετάει. Αυτά μ' αρέσουν. Δεν βγαίνω χορηγίες. Δεν είναι χορηγούμενοι. Αυτό έλειπε, να ήταν και χορηγούμενο. Έχω κολλήσει με το. Φύγε από το συντριβάνι. Έχω κολλήσει με αυτό το συντριβάνι. Τρέχει νερό. Γαμού. Glamour. Μπόμπερ γκλάμουρ. Μπόμπερ κούρβα. Για πυρδόλε, για και μπίτλε. Τα έχω μάθει τα πολωνέζικα, μην ρωτάς πώς. Κόχαμτσέ. Και τα χίλια μου κουνιούνται. Ξέρεις σημαίνει κόχαμτσέ. Τι σημαίνει μωρή. Σ' αγαπώ στα πολωνικά. Τι γάμι σου. Το ξέρω. Έχω μάθει πολωνικά. Εψιλόν. Ή τρία, όπως το δεις. Για πίδι. Για και μπίτλε. Ρατατούι. Κούρβα, ρατατούι, ποτσεκάι. Δυνάμεις τεθωρακισμένων. Έψιλον 33 εμά. Το 3 του είπα έψιλον, να ξέρεις απλά. Μην και με μαλακιά μου πίσω μου. Τι είπε. Τι είπε. Πάρ' το σπόγκο από κοντά μου. Όρθιο. Κοντά. Α, Στο όρθιο. στα όρθια. Πιστεύεις πρέπει να έτσι στο βίντεο του αυτό το που έχεις. Όχι. Παγωνέτη. Σοβαρά. 1, 2, 3. Μίτσο, μπας και είσαι hacker. Ethnical τι κουμπάς. Μη γκίζεις, μη γκίζεις. Μη χείζω. Μη γκίζεις, μη γκίζεις. Μη γκίζεις, μη γκίζεις. Λουλουλουλουλουλου. Μίτσος ο Κερέας. Έχει ρότερ. Αχα. Μπύρα, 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 μπύρα. Πού είσαι ρε. Όχι ρε μαλάκα με το που άνοιξα το βίντεο. Με το που άνοιξα. Άνοιξε ρε. Άνοιξε. Πρόξε. Με το που άνοιξα το βίντεο μπήκες ρε μαλάκα. Μα την Παναγία όταν πάνε στο κόλλο στο παλιό, θα έκανα κάτι πράγματα ρε. Ναι, καλά. Ναι ρε. Αν εκεί πέρα που έχουμε πάει την άλλη φορά. Ωραία Μίγιο. Πού σε πήγα Ωραία στο πάνω. σπίτι, Μίτσο, θα φύγεις. Θα φύγει ο Μίτσος. Πάμε μακριά. Κλείστο να μιλήσουμε λίγο. Πού θα πας? 16 εμά διδημότυπο. Διδημότυχο 16 εμά. Λαγού. Λαγού. Διδημότυπος λαγού. Αυτό. Εκεί θα πάει. Να μας υπηρετεί. Για να ζούμε εμείς καλά. Απέναντι την Κωνσταντινούπολη. Μίτσο, ξέρεις ότι η χρονιά μας θα ξεκινήσει με what the fuck, έτσι. Όπως ξεκίνησε και το 2020. Και απλά σε λέω ότι το 2020 ήρθε κορονοϊός. Το 2025 ξέρεις τι θα έρθει. Ή πόλεμος ή τέτοιο. Κάνα ζόμπι απόκαλυψη. Εγώ προετοιμάζομαι και για τα δύο. Το μαλάκα. Εσύ θα προετοιμάσεις την τέτοια. Για Την κοιλιά σου. δουλειά μου, πρέπει να την γεμίσω τρόφιμο. Θα γίνει πόλεμος. Μαλάκα, τι γαμάτο θα ήταν εμείς οι χοντροί να μην είναι λίπος αυτό που έχουμε και να είναι αποθηκευτικός χώρος και να έχει ένα κλειδί να ανοίγεις
Και πρέπει να αποθηκεύεις πράγματα μέσα. Πόσο είσαι. Όχι, απλά λέω. Πόσο είσαι. Όχι, απλά λέω. Και αυτά που λες. Και βέβαια. Ο Μίτσο μας φύγει. Τώρα θα έχει πουτσα. Τρεις εβδομαδούλες έτσι. Κλείστε το τραγούδι, κλείστε το τραγούδι. Κλείστε το τραγούδι. Νομίζω δεν έχει κοπήρα αυτό. Α, ναι. Τέλος πάντων. Εμείς αυτό που πρέπει να πούμε είναι να περάσει καλά εκεί πέρα που θα πας. Γιατί για καλοπέρασε πας, ξέρω. Δάχλο. Επίσης αυτό το βίντεο θα ανεβεί σήμερα, αύριο, θα δω. Ήταν να ανεβεί εχθές, αλλά ξενύχτησα για το edit και δεν μπόρεσα να το ανεβάσω χθες. Οπότε θα ανεβεί σήμερα ή αύριο. 8 του μήνα, σήμερα 8 Δεκεμβρίου ή αύριο 9 Δεκεμβρίου. Έβρετε μαύρο σκούφις. Τέλος πάντων, αυτά είχαμε να πούμε. Μίσο. Καλή θητεία. Αν και άρχισε, αλλά να σου πούν και τα παιδιά από κάτω στα σχόλια. Καλή θητεία, έτσι να γουστάρουνε. Φανταράκι, φανταράκι. Χαροπό. Οχο, θα βλέπεις. Φαντάρε, φαντάρε. Φαντάρε, φαντάρε. Τα λέμε φαντάρε.